Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εδώ επανερχόμεθα. Τα διαλύματα, τα διαφημιστικά μπορεί να είναι αρκετά. Θέλω όμως να κατανοείτε κάτι. Εδώ δεν κάνουμε ούτε εργολαβίες δημοσίων έργων, ούτε γεωφύρια φτιάχνουμε, ούτε μίζες παίρνουμε, ούτε εκβιάζουμε, ούτε τίποτα. Η διαφήμιση είναι η βασική, μοναδική και αποκλειστική οικονομική στήριξη αυτού του σταθμού. Δεν είσαι οικολόγος γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα βίντεο, το οποίο αλλιεύσαμε από τα βίντεο που συλλέγουμε κάθε μέρα από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, αν έχουν κάποια αξία. Δηλαδή το βίντεο που βγαίνει ο βουλευτής και λέει με το Μανικετόκουπο, κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ πολύ, με παίρνει καλά η κάμερα και κάνει και κάτι τέτοια. Δεν μας αφορά, δεν μας ενδιαφέρει. Καταλάβατε, δεν μας. Δηλαδή τα βίντεο των δημοσίων σχέσεων, κύριε Υπουργέ, έχω να σας ρωτήσω και κάτι τέτοια αδελφιστικά, δεν μας ενδιαφέρουν. Προσπαθούμε να βρούμε βίντεο τα οποία έχουν μια αξία και που κατά την ουσία τη δική μας. Κύριε, σε βλέπω ρατσιστή. Εμπίπτεται στον νόμο. Ωραία. Λοιπόν, πριν τη σύλληψή μου και πριν να οδηγηθώ στο αυτόφορο, πάμε να δούμε λίγο Ηλία Παναγιώταρο, έτσι για να έχουμε και λίγο εφιάλτες το βράδυ πριν κοιμηθούμε. Πάμε παρακαλώ. Αδυναμία πληρωμών γιατί δεκαετίες το κόμμα του και κάποια άλλα με τους απατεώνες τους οποίους είχε για υπουργούς, στελέχη, βουλευτές, τρώγαν και πίναν και κατασπαταλούσαν. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Και κατασπαταλούσαν. Κύριε Παναγιώταρα, σας παρακαλώ πάρα πολύ να διαγραφούν αυτές τις εκφράσεις. Ποιος, απατεώνας δεν ήταν ο κ. Τσοχατζόπουλος, τι ήτανε? Απατεώνας. Κύριε Παναγιώταρε, να διαγραφούν παρακαλώ κύριε. Κύριε, μην γράφετε τίποτα από αυτά που λέτε. Τι είναι, γιατί είναι επειδή από το κόμμα σας, γι' αυτό είναι το πρόβλημά σας. Μην γράφετε τίποτα. Εγώ θα το ξαναπώ, το βλέπει τηλεόραση. Παρακαλώ πάρα πολύ να σέβεστε. Και μιλάμε και με πολύ ευγενικούς όρους. Απατεώνες του κοινού ποινικού δικαίου ήτανε. Και τρώγανε τα εκατομμύρια, τα εκατοντάδες εκατομμύρια και δισεκατομμύρια εις βάρος του ελληνικού λαού. Καραπατεώνες ήτανε και λαμόγια. Και τα διάφορα κησαία συνυπογράφαν και αυτά και εξεταστικές επιτροπές τους αφώναν. Και όταν τα πράγματα αυτά σας Παναγιώταρε, σεβαστείτε επιτέλους τον χώρο. Δεν μπορεί να είστε εδώ να βρίζετε συνέχεια. Δεν μπορεί να βρίζετε συνέχεια. Και το κόμμα σας δεν σέβεστε ούτε το κοινοβούλιο ούτε τίποτα. Και τώρα που βγαίνουν όλα στη φόρα, βγάζετε και την ουρίτσα σας απ' έξω όλοι. Κάποιοι φύγαν και πήγαν στο ΣΥΡΙΖΑ, κάποιοι άλλοι με το άλλο Πασόκ το καθαρό και πάει λέγοντας. Λοιπόν, εγώ δεν παίρνω πίσω τίποτα, γράψτε ό,τι θέλετε. Γιατί δεν κουρεύατε και τα δάνεια των πολιτών προς τις τράπεζες αφού κουρέψατε τα χρέη, όπως κουρέψατε τα ομόλογα, όπως κουρέψατε τα πάντα? Να απαλύνετε τα βάρη στα οποία έχει περιέλθει ο ελληνικός λαός. Πατριωτικό καθήκον είναι να διώκετε τους πολύτεκνους και γενικότερα τη βιολογική επιβίωση του ελληνικού έθνους, όταν τα παιδιά πια είναι τεκμήρια. Πατριωτικό καθήκον είναι να παίρνουν όλα τα λεφτά, τα δανεικά, οι τράπεζες και οι εργολάβοι και στην πρωτογενή παραγωγή στην αγορά να μην έχει πέσει φράγκο. Πήγαινε στο εμπορικό τρίγωνο της Αθήνας και ρωτήστε. Ποιος έχει πάρει λεφτά από κάποια τράπεζα τα τελευταία 1-2 χρόνια για οποιαδήποτε μορφή ανάπτυξης? Κανείς. Πατριωτικό καθήκον είναι να υποδέχεστε όλα τα funds, όπως σας είπαμε, τα περισσότερα των οποίων είναι τα distress funds. Πατριωτικό καθήκον είναι να ξεπουλάτε τα πάντα, ακόμα και στρατηγικής σημασίας επιχειρήσεις, όπως είναι μαρίνες σε ακριτικά νησιά, στον προαιώνιο εχθρό του ελληνισμού, τους Τούρκους, επειδή φέραν μερικά ψωροευρώ, ψωροδολάρια ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Λοιπόν, τώρα κύριε Παγκέταρε, μήπως τους αδεικτήσατε? Μάλλον λίγα τους είπαμε. Λίγα είπε. Έχω φτιάξει εδώ μια πρόχειρη λίστα για τους νεότερους που δεν θυμούνται. Τον κύριο Τσοβόλα, έγκλειστος, ο κύριος Αθανασόπουλος που βάφτισε τα καλαμπόκια, ο κύριος Τσοχατζόπουλος, ο κύριος Μαντέλης που γλίτωσε τη φυλακή με πολύ μικρή ποινή, κάποιος που το Κογλήφος, πρώην υπουργός του Πασόκ, δεν θυμάμαι το όνομά του, δεν το ενθυμούμε, που βγήκε αυτός έξω με εγγύηση με ένα τεράστιο ποσό, ο κύριος Παπαντονίου που και αυτός είναι έξω με εγγύηση, όλοι Πασόκ, αυτοί, όλοι. Ο κύριος Τσουκάτος που έπαιρνε τις βαλίτσες και τα λεφτά από τις Ζήμνες, το έχει παραδεχτεί και τα πήγαινα, λέει, στο Πασόκ, στο ταμείο. Μέσα φανταστείτε, τίποτα, το θάψαν, το φάγανε. Ο κύριος Ανομερίτης δεν έχει κάνει και αυτός φυλακή? Έχει κάνει και ο κύριος Ανομερίτης, βουλευτή, υπουργός του Πασόκ ήταν. Και προφανώς υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που μας ξεφεύγουν. Η ίδια η Siemens δεν έχει δηλώσει σε επίσημη δήλωσή της ότι λάδωνε και τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ και τους βουλευτές και των δύο κομμάτων, ώστε να παίρνει όλες τις συμβάσεις,
όλες τις υπογραφές. Ποιος θα ξεχάσει αυτά? Ποιος θα ξεχάσουμε τη δεκαετία του 80 όταν ο κ. Παπαντρέου είχε πει για έναν απατεώνα διοικητή της ΔΕΗ, δεν ήταν, που είχε κλέψει 500 εκατομμύρια δραχμές και λέει να κάνει να δωράξει τον εαυτό του, αλλά όχι τόσο μεγάλο. Αυτή την οτροπία είχαν. Ή όπως όταν ήρθαν στην εξουσία το 81 που πηγαίναν και κάναν όλες τις εκδηλώσεις του Αστέρα βουλιαγμένης και δεν πληρώσαν και ποτέ το λογαριασμό. Ή τα εκατοντάδες χιλιάδες αεροπορικά εισιτήρια και των δύο μεγάλων κομμάτων με την Ολυμπιακή αεροπορία και δεν τα πληρώσανε ποτέ. Αυτά τι ήτανε? Αυτά απατεώνες τα κάνουν. Δεν τα κάνουν πολιτικά κόμματα. Χρωστάνε, τώρα τους κάνουν και έξωση. Καλά, οι άνθρωποι είναι τραγικοί. Κλέβαν, παίρναν και τις επιχορηγήσεις, παίρναν και τα δάνεια και πάλι το ρίξαν έξω το μαγαζί. Τόσο άχρηστοι είναι και θέλουν να πείσουν και τον κόσμο ότι μπορούν να διορθώσουν την κατάσταση. Για βλέπω στο λόγο σας μία πολιτική προστασία στεναχωρημένων νεοδημοκρατών για να τους αγκαλιάσετε. Δηλαδή βλέπω μία στοχοποίηση, όχι αδίκως κατά την άποψή μου, στο ΠΑΣΟΚ, δηλαδή λίγο πολύ το ονομάσατε Κοζανόστρα, αλλά μόνο στο ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή, κοιτάξτε, για τη Νέα Δημοκρατία έχουν υπάρξει επίσημες καταγγελίες. Προς το παρόν βλέπετε είναι κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, οπότε κάποιοι δικοί τους άνθρωποι την χάνουν κάποιας ασυλίας αυτή τη δεδομένη στιγμή. Είμαι σίγουρος ότι αυτή η λίστα θα ισοφαριστεί στα επόμενα χρόνια και από στελέχη και βουλευτές και υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας. Καταγγελίες είναι πάρα πολλές, απλώς δεν έχουν προχωρήσει σε δικαστικό επίπεδο. Τώρα έγινε η άρση της ασυλίας σας. Για ποιο δίκαιο? Μάλιστα. Για συκοφαντική δυσφήμιση επειδή είπα κάτι για κάποιον. Καλώς έγινε από τη στιγμή. Την ίδια μέρα ήταν και του κύριου Τατσόπουλου. Ο κύριος Τατσόπουλος όμως, επειδή ας πει ότι θέλει, γιατί λέει και μας κατευρίζει συνεχώς, δεν φοράει παντελόνια, φοράει φούστα μάλλον. Κρύφτηκε πίσω από τη βουλευτική του. Γιατί ετοιμάζεται για το gay parade, που τόσο πολύ το αγαπάει και το αρέσει. Αφού το αρέσει και το διαφημίζει, και κρύφτηκε πίσω από την βουλευτική του ασυλία, που και η Νέα Δημοκρατία όμως τον κάλυψε. Όλοι μαζί στο ίδιο μαντρί. Γι' αυτό εμείς το ξέρουμε. Το σλόγγαν της Χρυσής Αυγής είναι Χρυσή Αυγή εναντίον όλων. Και ισχύει και αποδεικνύεται περίτρανα κάθε ημέρα. Δεν έχουμε ανάγκη εμείς καμίας ασυλίας. Ο κύριος Κασιδιάρης χθες ήταν στον ανακριτή, σήμερα μάλλον το πρωί ήταν στον ανακριτή για την υπόθεση της εκπομπής του Αντένα με τη Λιάννα Κανέλη. Αλλά οι μηνύσεις του κύριου Κασιδιάρη προς την κυρία Κανέλη και προς την κυρία Δούρου χαθήκανε. Δεν έχουν φτάσει, όχι στη Βουλή, δεν έχουν φτάσει πουθενά. Αυτό είναι το φαύλο κράτος που υποτίθεται, στο οποίο δυστυχώς συμμετέχουμε κι εμείς, και κάποια στιγμή θα τα διορθώσουμε αυτά τα κακό κείμενα με τον τρόπο που μόνο η Χρυσή Αυγή ξέρει και κανένας άλλος. Ο κύριος Τατσόπουλος για συκοφαντική δυσφήμιση. Μάλιστα, και αυτό για συκοφαντική δυσφήμιση. Το ίδιο με εσάς. Μάλιστα. Και πώς η δική σας άρθει και η δική του? 2 μέτρα και 2 σταθμά. Δεν εξετάζουμε αυτή τη στιγμή αν η Βουλή, καλός ή κακός, χρησιμοποιεί την άρση ασυλίας για να υπερασπιστεί τους και να προφυλάξει τους βουλευτές της. Για την ίδια περίπτωση, η ίδια Βουλή, την ίδια μέρα, την ίδια ώρα, για τον ένα βουλευτή ψήφισε άρση ασυλίας, για τον άλλο όχι. Τόσο υποκριτές και φαρισαίοι είναι. Υπάρχουν και εμείς συζητήσαμε από την αρχή, εγώ είχα ζητήσει, όπως και όλοι οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής, όταν έχουν περιπτώσεις άρσης ασυλίας, έχουμε ζητήσει την άρση της ασυλίας μας. Ο κύριος Τατσόπουλος, επειδή δεν φοράει παντελόνια, δεν τη ζήτησε και μισόκλαιγε πάνω στο βήμα και παρακαλούσε ουσιαστικά να μην ψηφίσουν την άρση ασυλίας του, γιατί θα είχε σίγουρη καταδίκη για τη συκοφαντική δυσφήμιση. Τώρα, εσείς από ό,τι ξέρετε από τις αρμόδιες επιτροπές, υπάρχουν και άλλες αιτήσεις της αγγελίας προς τη Βουλή για άρση που δεν πάνε στην Ολομέλεια? Καλά, αυτό είναι δεδομένο. Καταρχήν, για να δείτε τον τραγέλα, το γελίο του πράγματος, προχθές που ήταν η άρση της ασυλίας, μία ήταν για τον κύριο Κεκλαμάνη για υπόθεση του 2007 που προφανώς έχει παραγραφεί. Τι κάθομαστε και συζητάμε τώρα? Μιλάμε για γέλια. Και έρχονται άλλες υποθέσεις σοβαρότατες. Εσείς θα τις ψάξετε, όχι εγώ. Τους προηγούμενους 2 μήνες ψάξτε άρσης ασυλίας που γίναν κάποιων βουλευτών για πολύ σοβαρές υποθέσεις που είναι κοντά δεκαετίας. Καταλαβαίνετε, μιλάμε για κακουργήματα, δεν μιλάμε για. Που δεν έχουν πάει πάνω στην Ολομέλεια. Ήρθαν στην Ολομέλεια μετά από 10 χρόνια. Που έχουν παραγραφεί. Ενδεχομένως και να έχουν παραγραφεί. Και οι δικές σας πώς γίνεται τις 8 μέρες και έρχονται? Τσακμπαμ, fast track. Συγγνώμη, και η καθυστέρηση πού οφείλεται? Η εισαγγελία. Συγγνώμη, όχι, εσείς θα μας πείτε. Οφείλεται στην εισαγγελία ή οφείλεται στη Βουλή, η οποία της γίνεται? Από τη. Συγγνώμη που το ρωτώ, αλλά βεβαίως. Μέχρι πρότινος, μέχρι πριν από λίγα χρόνια, πριν ο κόσμος φτάσει στο αμήν και αρχίσει και ζητάει ευθύνες, τους κυνηγάει, τους πολιτικούς, τους γιαουρτώνει, έξω από τη Βουλή να γίνονται μαζικές διαδηλώσεις, το πολιτικό σύστημα λειτουργούσε μια χαρά. Καμία άρση ασυλίας για κανέναν βουλευτή, ακόμα και για
σοβαρότατες περιπτώσεις, όπως ήταν τότε πριν πολλά χρόνια, όπου κάποιος μεθυσμένος βουλευτής Νέας Δημοκρατίας σκότωσε μια Ελληνίδα και η υπόθεση αυτή δεν έφτασε ποτέ στα δικαστήρια. Μιλάμε για τέτοιοι ξεφτύλες είναι, γιατί περί ξεφτύλων πρόκειται. Και όταν είχε ο αρχηγός της Χρυσαυγής το είχε αναφέρει αυτό στη Βουλή, του λέγανε όχι, έφτασε. Και εμείς το ψάξαμε την ίδια μέρα μετά. Δεν είχε φτάσει ποτέ. Μπορεί να είχε φάει μια ποινή από το κόμμα, αλλά άλλο να φας μια ποινή από το κόμμα και άλλο να πας στα δικαστήρια με μια ανθρωποκτονία, μεθυσμένος, με τα λοιπά, που δεν είχε ούτε το στένος. Εσείς για το φαινόμενο βουλευτική ασυλία, τι άποψη έχετε ως κόμμα? Η βουλευτική ασυλία είχε θεσπιστεί για κάποιες περιπτώσεις. Δεν μπορεί κάποιος βουλευτής για τις πολιτικές του απόψεις και ιδέες να μηνύεται συνεχώς από κάποιους άλλους, καταντάει κουραστικό. Έτσι δεν είναι να πηγαίνεις κάθε πρωί στα δικαστήρια γιατί οποιοσδήποτε μπορεί κακόβουλα ή όχι να έχει πρόθεση να σε ταλαιπωρεί. Μόνο για τον πολιτικό λόγο. Αλλά αυτό τον θεσμό τον χρησιμοποίησαν για εντελώς προσωπικές, άσχετες με την βουλευτική τους ιδιότητα, πράξεις οποίες είχαν κάνει και κρύβονταν πίσω από τη βουλευτική ασυλία. Τώρα πια που τα πράγματα είναι πολύ αρνητικά για το πολιτικό σύστημα και για τους βουλευτές, βλέπετε παίρνουν κάποιες πρωτοβουλίες και τώρα πια υπάρχει άρση ασυλίας για όλες τις περιπτώσεις εκτός από του κύριου Τατσόπουλου. Του κύριου Τατσόπουλου ήταν ζωγραφική δυσήμιση εντός του Κοινοβουλίου? Όχι εντός του Κοινοβουλίου, ήταν μια συνέντευξη, αν δεν κάνω, σε ένα περιοδικό, αλλά αναφερόταν σε κάποιον άλλο βουλευτή, στην προκειμένη περίπτωση του βουλευτή της Χρυσαυγής. Μου στέλνει ένας υπάλληλος της Βουλής ένα μήνυμα και μου λέει: υπάρχει σε εκκρεμότητα αίτηση για άρση ασυλίας βουλευτή Νέας Δημοκρατίας που κατηγορείται για εκβιασμούς και προστασία μαγαζιών? Δεν έφτασε. Αυτή η μία ψηφίστηκε, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Θα το ψάξετε εσείς, δεν θα πω εγώ λεπτομέρειες. Υπάρχει και άλλη. Προστασία σε μαγαζιά. Προφανώς πρέπει να ήταν πολλές οι προστασίες στα μαγαζιά, όχι μία. Τι αστυνομικός ήταν αυτός? Δεν ξέρω, εσείς ξέρετε. Εσείς κάνετε ρεπορτάζ. Μιλωνάκη. Εσείς θα πείτε. Θες να γίνεις και βουλευτής. Αλλά αυτές οι υποθέσεις είναι υποθέσεις πολλών ετών, 7ετίας νομίζω, και τώρα φτάνουν στη Βουλή μετά από πολλή πίεση και κάποιες άλλες υποθέσεις φτάνουν μέσα σε 10 και 15 μέρες. Για να κλείσουμε, κύριε Παναγιώταρε, βλέπετε το σύστημα. Εγώ δεν πιστεύω ότι κύριε Σαββιανάκη, για να το κλείσουμε λίγο. Βλέπετε το σύστημα δεν σας θέλει. Κύριε Παναγιώταρε, φτιάχνονται νόμοι επί νόμων για να τεθείτε εκτός νόμου, για να τεθείτε εκτός πλανήτη Γης. Περαστικά τους. Δηλαδή, το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Η Χρυσή Αυγή ανεβαίνει, έχει κερδίσει τις καρδιές. Έχει κερδίσει, δεν μας θέλουνε το πολιτικό κατεστημένο, οι μεγαλοεργολάβοι τύπου κύριου Μπόμπολα, οι οποίοι είχαν συνηθίσει να απομυζούν τον κρατικό κορβανά και να κάνουν δουλειές με το δημόσιο και μόνο, αποκλειστικά και μόνο, γιατί οι άλλες τους επιχειρήσεις έχουν πέσει έξω. Βλέπετε το Μέγκα χρωστάει εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ. Και αν τα ψάξουμε καλύτερα, ο Πίγασος και πάει λέγοντας, όλα είναι σε τροχιά διαλύσεως. Μόνο οι δουλειές που κάνουν με το κράτος πάνε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Όποιος παίρνει κρατικές συμβάσεις, πάντοτε πήγαινε καλά. Έτοιμο, ζεστό χρήμα. Έτοιμο, ζεστό χρήμα στις πλάτες των Ελλήνων πολιτών. Η Χρυσή Αυγή, κάτι ρωτήσατε, ναι. Και το δείχνει και το σημερινό γκάλωπ της Public Issue. Έδειξε ότι είμαστε στο 11,5% σύμφωνα με την Public Issue, αλλά είπε ο σχολιαστής ότι υπάρχει και η κρυφή ψήφος. Πολλοί δεν δηλώνουν Χρυσή Αυγή, γιατί είναι ένα ακραίο κόμμα σύμφωνα με αυτόν. Οπότε φαντάζεστε πόσο ψηλότερα είμαστε. Ο κύριος Πανάς εδώ στη δημοσκόπηση του Άκη Παυλόπουλου. Επίσης είπε στην Public Issue ότι είμαστε το μοναδικό κόμμα που δεν έχει κανένα εσωκομματικό πρόβλημα. Όλα λειτουργούν άψογα σαν ελβετικό ρολόι. Καλά, και είναι στρατός, δεν είναι κόμμα. Ενώ όλα τα υπόλοιπα κόμματα έχουν τα προβλήματά τους. Στην προηγούμενη εκπομπή, στο αποκαλυπτικό δελτίο και σήμερα και χθες, βγάλατε τα ξεκατηνιάσματα άλλων πολιτικών κομμάτων και πάει λέγοντας. Είμαστε το μέλλον αυτού του τόπου και η τελευταία ελπίδα. Είμαστε η τελευταία γραμμή αμήνης και ενδεχομένως η πρώτη γραμμή αντεπιθέσεως. Ας το καταλάβουν, ας το πάρουν χαμπάρι. Κανένας νόμος δεν μας σταματάει. Κανένας ουρπακιώτης που είναι και φυτευτός, δεν είναι καν εκλεγμένος και κανένας άλλος δεν θα μπορέσει να μας σταματήσει. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πειραιά θα κατεβάσετε προς τους δημάρχους. Στάνταρ. Και περιφερειάρχη. Στάνταρ. Δεν θα συνεργαστείτε με την Δημοκρατία. Ορίστε. Δεν θα συνεργαστείτε με την Εμείς θα συνεργαστούμε με τη Χρυσή Αυγή. Εσείς και η Χρυσή Αυγή. Χρυσή Αυγή με Χρυσή Αυγή και κανέναν άλλον. Όλοι οι υπόλοιποι είναι ικανοί να συνασπιστούν μεταξύ τους για να αντιμετωπίσουν τη Χρυσή Αυγή. Και μην δείτε και το οξύμορο, το λέω τώρα, σημειώστε την ημερομηνία. Το έχουμε πει και σαν Χρυσή Αυγή, ότι μετά τις εκλογές να τους γίνουν τα κουκιά θα συγκυβερνήσει η Νέα Δημοκρατία με το ΣΥΡΙΖΑ προκειμένου να μην έχει Χρυσή Αυγή λόγο. Εδώ είμαστε, θα τα δείτε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι,
Πάμε να κλείσουμε. Αντώνη Μιχαλάκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Ήταν πολύ καλό. Νομίζω όμως ότι πρέπει να πούμε το εξής για να κλείσουμε πιο ευχάριστα. Καμιά φορά φωνάζουμε. Καμιά φορά αγριεύουμε. Διαμαρτυρόμεθα. Δεν το κάνουμε ούτε γιατί έχουμε με κάποιον κάτι, και το λέω ευθύς εξ αρχής, το είχα πει. Για τον κύριο Φράγκο λες τώρα. Ούτε γιατί είμαστε υποκατηλημένοι. Απλά είναι τέτοια τα γεγονότα τα οποία νομίζω ότι πρέπει να μας προβληματίσουν και να αλλάξουμε την οτροπία μας όλοι. Αυτή είναι η άποψή μου. Κύριε Μεταξά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς δεν αλλάξουμε η πολιτική μας. Κύριε Χατζηβαρδά, να είστε και εσείς καλά. Κύριε Καζέπη. Να πω κι εγώ κάτι στα γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Θέλω να πω ότι το γεγονός αυτό που έγινε με τον κλόουν, το πρώτο που το ανέφερε πριν 3 μήνες, είναι μια σελίδα στο Facebook, Ελλήνων Δίκτυο, που πριν 3 μήνες ανέφερε προσοχή για κλόουν και ανηματέρ που βάζετε σπίτια σας. Κύριε Παναγιώτα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Ένα τελευταίο σχόλιο θα ήθελα να κάνω. Παρακαλώ. Σχετικά με το ταξίδι του Πρωθυπουργού στην Κίνα, πολύ σοβαρό, παίζει σε όλα τα δελτία, έτσι δεν είναι? Μίλησε μάλιστα και στα αγγλικά. Τώρα στους Κινέζους μιλούσε στα αγγλικά. Και δεν μιλούσε ελληνικά, αφού τους άλλους είχαν μεταφραστεί. Το πρωτόκολλο. Ένα είναι αυτό. Ναι, μιλούσε αγγλικά. Το πρωτόκολλο είναι ότι ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας θα μιλάει στα αγγλικά. Όχι. Και όχι στα ελληνικά. Δεν το κατάλαβα αυτό. Δεν μιλούσε σε Άγγλους για να τους διευκολύνει. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, πήγανε μια πλειάδα επιχειρηματιών. Κάποιοι εξ αυτών κλείσαν ενώ πήραν επιδοτήσεις, κλείσαν τις επιχειρήσεις τους στην Ελλάδα και τις ανοίξανε αλλού. Και τι πήγαν να κάνουν στην Κίνα? Τρίτον, πήγαν και κάποιοι άλλοι για να κλείσουν συμφωνίες για ναυπήγηση πλοίων στην Κίνα. Και αυτό τι θεωρείται επιτυχία? Επιτυχία θα ήταν αν κλείναν συμφωνία να γίνει ναυπήγηση πλοίων στο Σκαραμαγκά, στην Ελευσίνα και στο Νεόριο της Σύρου. Αυτές είναι επιτυχίες. Έχουν μπερδέψει, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω και εκφράσεις απλές. Τέλος πάντων. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Σαβριανάκη, να είστε καλά. Καλή βραδιά και κουράγιο. 409 αιτήσεις έχει γράψει στο τηλεφωνικό κέντρο. 409 τηλεφωνήματα. Αύριο με ένα φάξ θα στείλω όλα. Εύχομαι αυτό το πρόγραμμα σήμερα, αυτή η εκπομπή σήμερα, να γίνει μια γιορτή για τον κόσμο τον άπορο, για τον κόσμο που παίρνουν πιο λίγα λεφτά, που δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Στην πρώτη παράδοση θα είναι η κάμερα του ιστού εκεί. Θα χαρώ ιδιαίτερα. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ και εσάς πάρα πολύ. 503 μηνύματα είναι το σύνολο. Να έχετε τη σιγουριά, και σας λέω μέσα από την καρδιά μου, ότι αυτά τα μηνύματα ένα προς ένα θα διαβαστούν. Από αυτά θα προκύψουν θέματα, θα προκύψει αγωνία, θα προκύψει μια καταγραφή προτεραιότητας των θεμάτων που βάζουμε. Ό,τι όμως και να προκύψει και απλωθεί σε αυτό το τραπέζι όπως απόψε, για ένα πράγμα να είστε σίγουροι. Να το θυμάστε και να το θυμάστε για πάντα. Είτε αν ένα βράδυ Πέμπτης ανοίξετε τηλεόραση και δείτε τη βιογραφία του Bugs Bunny, είτε δείτε εμάς. Θα μιλάμε για Ελλάδα, θα μιλάμε για πατρίδα, θα μιλάμε για έθνος, έτσι όπως εμείς το πιστεύουμε. Γι' αυτό τώρα που νυχτώνει, αν σε κάποιες γειτονιές βλέπετε να καίει λίγο φωτιά, δεν έχει πάρει φωτιά. Κοιτάξτε και λίγο παρακάτω, γιατί υπάρχουν σπαθιά που ακονίζονται. Καλό βράδυ.